Βρισκόμαστε στην κοινότητα Αγίας Άννας. Είναι μια κοινότητα περίπου 1.200 κατοίκων. Μετά την πυρκαγιά του Αυγούστου του 2021, το 99% των δέντρων καταστράφηκε ολοσχερώς. Μέσα στα δέντρα που καταστράφηκαν, σίγουρα ήταν τα περισσότερα ελιές, γύρω στις 200.000 δέντρα. Φυτέψαμε 11 δέντρα εδώ στο χωράφι μου, που για μας είναι πολύ σημαντικό. 3-4 χρόνια πιστεύουμε να έχει πιάσει και στο μέλλον να μας δώσει καρπούς. Ο ελαιόρανας ήταν πολύ παλιός στην περιοχή της Αγίας Άννας. Εμένα έχασε η γυναίκα μου 200 δέντρα, καήκανε όλα, άλλα 100 έχασα εγώ και προσπαθούμε να ξεκινήσουμε πάλι από την αρχή. Αλλά είναι δύσκολη περίπτωση. Θανάση, από όλους που ήρθαν εδώ πέρα σήμερα, είσαι ο πιο νέος. Ναι. Και είναι σπάνιο αυτό να βλέπουμε έτσι νεαρούς ανθρώπους να ασχολούνται στα χωριά, την αγροτική έτσι εργασία. Συνεχίζεις, επιμένεις, με τις φωτιές έχασες πολλές ελιές. Εγώ από τη φωτιά έχασα 400 δέντρα. Με αυτά τα δέντρα βιοποριζόμουν και τώρα προσπαθούμε να τα φυτέψουμε πάλι από την αρχή και εδώ πέρα που μας δίνει τις ελιές είναι μια βοήθεια και αυτά. Γιατί να τα αγοράσεις όλα έχει κάποιο κόστος. Με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα Γης και σε συνεργασία με τη We for All, προσφέρουμε 2.000 καρποφόρα δέντρα σε κοινότητες που έχουν υποστεί εκτεταμένες καταστροφές από τις πυρκαγιές στη Βόρεια Εύβοια και στη Μάνη. Ο στόχος μας είναι διπλής σημασίας, η αναγέννηση του περιβάλλοντος σε συνδυασμό με την ενίσχυση της τοπικής οικονομίας. Αυτό που κάνουμε σήμερα εδώ είναι ουσιαστικά δίνουμε δύναμη στους παλιότερους να συνεχίσουν και στους νεότερους να μείνουν εδώ, να παλέψουν για αυτόν τον τόπο. Ευχαριστούμε τον Βίκο και τη We for All για την τόσο σημαντική πρωτοβουλία στην κοινότητά μας. Τα τελευταία 4 χρόνια έχουμε φυτέψει 7.000 δέντρα με σκοπό την προστασία και την ευημερία του περιβάλλοντος και συνεχίζουμε.